Καλησπέρες. Σήμερα θα σας δείξω μία από τις πιο σημαντικές ρουτίνες που έχω στην καθημερινότητά μου για τη χαλάρωση ή την ενεργοποίηση του νευρικού συστήματος και έχει να κάνει με το μασάζ. Με το μασάζ που οι ίδιοι μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας και όχι με το μασάζ που μπορούμε να κάνουμε σε κάποιο κέντρο αποκατάστασης ή σε κάποιο σπα. Αυτό είναι κάτι που μπορείτε να κάνετε στην καθημερινότητά σας όλοι και όλες. Καλό είναι το Σαββατοκύριακο που έχετε λίγο περισσότερο χρόνο να αφιερώνετε λίγο περισσότερο χρόνο σε αυτή τη διαδικασία. Στην καθημερινότητά μας όμως είναι λίγο δύσκολο. Λατρεύω τα φυσικά έλαια και τα έλαια και εδώ έχω ένα πολύ ωραίο έλαιο λεβάτας, το οποίο θα το ρίξω μέσα σε λάδι καρύδας. Λοιπόν, θα σας δείξω το μασάζ χαλάρωσης του νευρικού συστήματος. Και σε επόμενο βίντεο θα σας το πω σήμερα, αλλά σε επόμενο βίντεο θα σας δείξω το μασάζ το οποίο έχει να κάνει με την ενεργοποίηση του φυσικού, του νευρικού συστήματος. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από το κεφάλι. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μασάζ με το έλαιο από το κεφάλι μας. Από το πάνω μέρος του κεφαλιού μας. Δεν θα επενδύσω πολύ χρόνο, θα έρθουμε στο πρόσωπό μας. Θα κάνουμε ωραίες κυκλικές κινήσεις πάνω από τα μάτια μας, στο πρόσωπό μας. Θα βάλω λίγο λάδι ακόμα. Θα κατέβουμε στο λαιμό μας. Η χαλάρωση του νευρικού συστήματος, το οποίο είναι πολύ ωραίο να γίνεται το βράδυ, ξεκινάει από το κεφάλι μέχρι τα πόδια. Είναι σαν να βάζουμε το αιθέριο έλαιο μαζί με το λάδι καρύδας μας σιγά σιγά και να κάνουμε κυκλικές κινήσεις στα πιο μικρά μέρη του σώματός μας, τα πιο μικρά σε έκταση, και στα πιο μεγάλα κάνουμε κινήσεις οι οποίες είναι πιο ευθύγραμμες, πιο από πάνω προς τα κάτω, ενώ στα μικρά μέρη του σώματός μας είναι πιο κυκλικές. Στην κοιλιά μας σας δείχνω παραδείγματα γιατί δεν μπορώ να κάνω όλο το σώμα. Εντάξει, στα χέρια μας είναι πάνω κάτω, στα πόδια μας. Επίσης είναι μεγάλη επιφάνεια το πόδι μας, οπότε η κίνηση είναι αυτή, αλλά ασκώ πίεση με τα χέρια μου και τα δάχτυλά μου. Έτσι περνάω όλο μου το σώμα. Ας πούμε στους γλουτούς κάνω κυκλικές κινήσεις που είναι μικρότερη μήκη επιφάνεια. Και στα πόδια μου κάτω πηγαίνω προς τα κάτω. Πηγαίνω προς τα κάτω. Το μασάζ μου το κάνω μέχρι και τα δάχτυλα του ποδιού. Με αυτόν τον τρόπο κατευνάζω το νευρικό μου σύστημα και άμα έχω και ένα ωραίο αιθέριο έλαιο είμαι έτοιμη για ύπνο. Εάν θέλω να ενεργοποιήσω το νευρικό μου σύστημα, δεν χρειάζεται να σας το δείξω το βίντεο από κάτω προς τα πάνω. Ξεκινάω από τα πόδια, πάλι στις μεγάλες επιφάνειες πάνω κάτω και στις μικρές επιφάνειες κυκλικές κινήσεις, στον αφαλό και στην κοιλιά πάμε clockwise με τη φορά των χεριών μας όπως είναι οι δείκτες του ρολογιού. Εντάξει, στο πρόσωπό μας και ανωδικά προς τα πάνω. Το καλύτερο μασάζ είναι αυτό που κάνουμε μόνοι μας, σας το λέω, το καθημερινό μασάζ, ενεργοποίηση από κάτω προς τα πάνω και είναι καταπληκτικό μετά το πρωινό σας μπάνιο. Καληνύχτες.